Γεια σας, είμαι η Γκρικάτη κατά κόσμο Κατερίνα και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου! Θέλω σε αυτό το vlog, μετά την παύση που κάναμε λόγω του τριήμερου πένθους, να γελάσουμε λίγο, να ευθυμίσουμε λίγο, να προσπαθήσουμε λίγο και να συνειδητοποιήσουμε κάποια πράγματα, αλλά και να μην χάσουμε την αισιοδοξία μας, να μην χάσουμε το κέφι μας. Δεν θα αναφερθώ σε τίποτα από αυτά στο σημερινό vlog, οπότε θα σας πω τι έχουμε για σήμερα. Σήμερα λοιπόν έχουμε ένα vlog, μονοήμερο vlog, που έχει πολλά ωραία πράγματα. Και unboxing σας έχω με υπέροχα κοσμήματα και χαρίζω πράγματα στον παιδικό, έπειτα από ανακοίνωσή του βέβαια, όχι από μόνη μου. Αλλά είμαι πολύ χαρούμενη γιατί με κυνηγάει αυτό το χάρισμα, η αλήθεια είναι, και χαίρομαι πάρα πολύ όταν το κάνω αυτό. Και μία βολτίτσα. Να σας πω ότι είπαμε οικογενειακός όμως, με την Μπέμπα και το Σπύρο να πάμε για φαγητό σε ένα πολύ αγαπημένο μας εστιατόριο λιβανέζικο. Σας έχω ξαναδείξει εικόνες κτλ. Αλλά τότε είχαμε πάει μόνοι μας. Ήταν στο 24 ώρες χωρίς το Σπύρο και ήμουν έγκυος τότε. Οπότε, επειδή είναι και πολύ γνωστός μας και πολύ φίλος μας, ο άνθρωπος που έχει το λιβανέζικο εστιατόριο, θα πάμε να του δείξουμε και την Μπέμπα, γιατί δεν την έχει δει καθόλου. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Οπότε, χωρίς άλλη καθυστέρηση, πάμε να ξεκινήσουμε! Για να αρχίσουμε λοιπόν να σας πω τι έχει γίνει σήμερα. Γύρισα λοιπόν από το παιδικό που πήγα το Σπύρο το πρωί και μου δώσανε από το παιδικό αυτό εδώ. Είναι τέλος πάντων μία λίστα με πράγματα τα οποία, επειδή στο παιδικό θα φτιάξουν γωνία μεταμφίεσης, βεστιάριο, αλλά θέλουν και κάποια πράγματα για κατασκευές, μας είπαν τέλος πάντων όποιος έχει στο σπίτι του τα ακόλουθα και θέλει να τα προσφέρει, να τα προσφέρει. Λοιπόν, θέλω τώρα τι να κάνουμε. Θέλω να κάτσουμε να τα δούμε και να σημειώσω εγώ τι έχω και τι μπορώ να προσφέρω και μετά φυσικά να τα μαζέψουμε και να σας τα δείξω. Θέλω να πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που συμβαίνει αυτό, γιατί με ξέρετε σαν άνθρωπο, μ' αρέσει να χαρίζω πράγματα, μ' αρέσει να δίνω πράγματα. Δεν είναι ανάγκη να πάρω, δηλαδή δεν το κάνω για να πάρω, το κάνω για να δώσω, για να χαρεί ο άλλος αυτό που εγώ το έχω βαρεθεί, εγώ το έχω μαζέψει αλλά δεν το έχω χρησιμοποιήσει. Θα δείτε δηλαδή, θα σας πω τι έχω μαζέψει και τι δεν έχω χρησιμοποιήσει, ή κάποια πράγματα που χρησιμοποιούσα παλιά και τώρα δεν τα χρησιμοποιώ κτλ. Να ξέρετε ότι πραγματικά αυτό το πράγμα με αναζωογονεί, μου δίνει χαρά, μου δίνει ελπίδα, ότι βοηθάω, ότι κάνω έναν άνθρωπο χαρούμενο. Να σας πω update για το ρολόι, το δώσαμε τελικά, το πήρε μια κοπέλα η οποία είχε τάξει στο γιο της δώρο, είχε μεγαλύτερη του αδερφή ρολόι αλλά εκείνος δεν είχε, στα γενέθλιά του δεν έκανε πάρτι, οπότε για να αναπληρώσει τέλος πάντων αυτό το κενό που δημιουργήθηκε με το μικρό. Ευτυχώς κληρώθηκε, γιατί ήταν και πολλά τα άτομα που είχαν πάρει μέρος. Ευτυχώς λοιπόν κληρώθηκε και του το έκανε δώρο και πραγματικά ξετρελάθηκε ο μικρός. Μου στείλανε feedback, τους άρεσε πάρα πολύ και εγώ χάρηκα διπλά πραγματικά. Γιατί παιδιά, τι καλύτερο από το να κάνεις ένα παιδί χαρούμενο. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καλύτερη ευτυχία. Οπότε λοιπόν πάμε να τα δούμε και να βάλουμε με highlight αυτά που θα δώσουμε εμείς. Φύγαμε! Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε με τα πρώτα. Από ό,τι βλέπουμε εδώ έχουμε πλαστικά πύληνα, καπάκια από μπουκάλια δεν έχουμε δυστυχώς και σαδάκια από γιαούρτια πλαστικά ή πύληνα έχουμε, άρα αυτό βάζω ότι πρέπει να πάρω, να μαζέψω. Ναι παιδιά, τα κρατάω. Γλαστράκια μικρά πύληνα δεν έχω. Πάμε τώρα για το χαρτί. Συσκευασίες από τυράκια τριγωνικά δεν έχω. Κουτιά παπουτσιών παιδικά ακόμα τα χρειαζόμαστε. Παλιά πάζλι με χαμένα κομμάτια δεν έχουμε. Χαρτάκια από καραμέλες δεν έχουμε, οπότε χαρτί δεν έχουμε τίποτα. Υφάσματα κλωστές, υφάσματα τούλια λινάτσες γάζες. Ναι παιδιά έχω. Υφάσματα τούλια δεν θυμάμαι, πολύ πιθανό να έχω. Μετά λέει κλωστές, κορδέλες, μαλλιά πλεξίματος, σχοινιά, τσόφλια. Όχι, εδώ δεν μπορώ να βοηθήσω νομίζω. Πάμε παρακάτω, παλιά CD. Ναι, έχω κάποια παλιά CD να δώσω. Κουδουνάκια δεν έχω, ξυλάκια από παγωτά, γλωσσοπίεστρα. Ξυλάκια από παγωτά δεν έχω, αλλά γλωσσοπίεστρα νομίζω έχω. Έχω δηλαδή κάτι τέτοιο, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, μετά τρόφιμα που μπορεί να έχουν λήξει για εργασίες. Φασόλια, ρύζι, φακές, ζυμαρικά, βίδες, φιωγκάκια, ξυλάκια κανέλας, γαρίφαλα, αστεροειδή γλυκάνισο. Λοιπόν, έχω αστεροειδή γλυκάνισο. Νομίζω έχω και κάτι φασόλια λίγα.
Με τα σφουγγάρια, χάντρες, κοχύλια, πετρούλες μικρές, χρυσόσκονη, πουλιες, φελή, πόματα. Χρυσόσκονη έχω σίγουρα. Χρησιμοποιούσα για τα νύχια, αλλά αυτά καλύτερα να φεύγουν σιγά σιγά. Και τώρα, από κρυάτικες στολές ηλικίας 1 έως 6 ετών που δεν θέλετε πια. Η αλήθεια είναι ότι έχω τον πειρατή του Σπύρου, αλλά νομίζω αυτό θα ήθελα να το χαρίσω στις μαμάδες καλύτερα. Την ομάδα του Facebook δηλαδή, οπότε το αφήνουμε. Αξεσουάρ, περίπτωση, καπέλα, γυαλιά. Για να δημιουργήσουμε γωνιά μεταμφίεσης και βεστιάριο. Λοιπόν, περούκες έχω σίγουρα. Καπέλα, γυαλιά δεν έχω ιδέα. Θα βάλω και τα καπέλα. Νομίζω αν μαζέψω όλα αυτά θα είμαστε πάρα πολύ καλά. Λέει λοιπόν ότι όλα τα παραπάνω θεωρούνται άχρηστο υλικό, αλλά πολύ σημαντικό για τις εργασίες, είναι προαιρετικά και σε καμία περίπτωση δεν μιλάμε για αγορά. Ό,τι έχει ο καθένας στο σπίτι του και δεν το χρειάζεται. Λοιπόν, πάμε να τα μαζέψουμε ένα-ένα. Τι έχουμε, τα πρώτα, κεσεδάκια από γιαούρτια, πλαστικά ή πύληνα. Ναι, παιδιά, ναι, έχω. Πάμε να τα φέρω να σας τα δείξω. Και δεν έχω και λίγα, θα δεις πόσα έχω. Λοιπόν, έχω αυτό που είναι μικρούλι, είναι από γιαούρτι, αλλά έχω μεσαία 1, 2, 3, 4. Ναι, η αλήθεια είναι ότι όταν ο μικρός, τα πρώτα του γιαούρτια δηλαδή, που ήταν πρόβια και τα λοιπά και έτρωγε και την πετσούλα, παίρναμε πολλά τέτοια. Οπότε τα έχω κρατήσει. Δεν ξέρω γιατί το λόγο τα έχω κρατήσει. Η αλήθεια είναι πως τα έχω κρατήσει μήπως έκανα εγώ κατασκευές. Αλλά μέχρι να αρχίσω να κάνω εγώ κατασκευές με τα παιδιά, 1000 φορές να κάνω στον παιδικό, βλέπουμε. Εμείς θα ξαναπάρουμε γιαούρτι, ρε παιδί μου, σιγά. Οπότε έχουμε 4 μεσαία πύληνα και 1 μικρό και πάει η πρώτη στήλη. Στη δεύτερη είπαμε ότι δεν έχουμε ακόμα τίποτα. Γενικά εγώ ό,τι βρίσκω τώρα που θα έχω την λίστα θα τα μαζεύω και θα τα βλέπουμε σε διάφορα vlogs. Γιατί φυσικά δεν θα σταματήσω στη μία φορά. Τώρα ό,τι έχω διαθέσιμο. Λοιπόν, και πάμε μετά στα υφάσματα. Υφάσματα τούλια λινάτσες. Λοιπόν, πιστεύω, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, έχω υφάσμα που είχα γεμίσει τα μαξιλάρια, τα παλιά μαξιλάρια, το παλιό δηλαδή καναπέ, και είναι έτσι σαν λεπτό λευκό υφάσμα που μπορεί να χρησιμοποιηθεί παντού. Οπότε πάω στην αποθήκη να ψάξω. Νομίζω ότι ξέρω που βρίσκονται και θα πρέπει, επειδή έχω στην αποθήκη και τις περούκες, να πάω να βρω και τις περούκες. Θα μου πεις τώρα πώς έχεις εσύ περούκες. Θα σου πω. Θυμάσαι στο κανάλι αυτό όταν άρχισα που έκανα δημιουργικό μακιγιάζ, δηλαδή έκανα body painting, έκανα μεταμφιέσεις κτλ. Ήταν δηλαδή ένα κανάλι μια ζωή υπόκρισης για μένα. Οπότε έχω τέτοια πράγματα και τα έχω συγκεντρωμένα κιόλας. Δηλαδή θα είναι πάρα πολύ εύκολο να τα πάρω. Αλλά δεν θυμάμαι που τα έχω. Οπότε δώσε μου λίγο χρόνο να πάω να ψάξω για τα υφάσματα και για τις περούκες και επιστρέφω αμέσως. Λοιπόν, μόλις γύρισα από την αποθήκη, τα βρήκα όλα, δόξα τω Θεώ, έτσι όπως τα έχω φτιάξει. Είναι βέβαια πάρα πολλά γιατί έχουν αρχίσει και έρχονται και ρούχα των παιδιών. Αλλά τα βρίσκω πάρα πολύ ωραία. Αυτά συγκεκριμένα ήταν μέσα στην τουλάπα την άσπρη που έχουμε, οπότε τα βρήκα όλα τέλεια. Χαίρομαι πολύ όταν ψάχνω κάτι και ξέρω που είναι ή δεν ξέρω που είναι, αλλά πιθανολογώ, γιατί είναι και πολλά τα πράγματα. Και το βρίσκω και το βρίσκω οργανωμένο και το βρίσκω όλα μαζί και δεν ψάχνω 10 ώρες. Πόσο χαίρομαι. Να ξέρετε ότι εμένα το κεφάλι μου όταν ψάχνω κάτι, να το ψάχνω και να μην το βρίσκω, αντέχει το μυαλό μου δηλαδή γύρω στα 7 λεπτά. Μετά από τα 7 λεπτά, αν δεν το έχω βρει, έχω ήδη εκνευριστεί. Οπότε ήμασταν πολύ πιο κάτω στα 7 λεπτά. Δηλαδή αυτά τα βρήκα στα 3 λεπτά, ούτε. Και ήμουν πάρα πολύ χαρούμενη γιατί το νευρικό μου σύστημα κρέμεται από μια κλωστή. Πάμε όμως να δούμε τι βρήκα και τι έχω. Καλά, άμα σας δείξω πόσες περούκες έχω, δηλαδή πραγματικά ούτε επάγγελμα δεν το έκανα. Αλλά ναι, έχω πάρα πολλές γιατί έκανα και πάρα πολλά μακιγιάζ και πάρα πολλά looks και πραγματικά είχα πάρει πάρα πολλά. Αυτά τα είχα πάρει όλα από AliExpress και η ποιότητα είναι φανταστική. Το καλό επίσης είναι ότι δεν τα έχω αναμαλιασμένα, τα έχω μέσα στις θήκες τους. Και ό,τι άλλο έχω βρει επίσης θα το βάλω σε θήκες. Οπότε θα είμαστε τέλεια, θα τα δώσω όλα οργανωμένα και χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Πάμε να τα δούμε. Λοιπόν, τις περούκες τις έχω εδώ, περούκες να δουν τα μάτια σου. Όλες είναι μακριές, νομίζω αυτή είναι καρέ η ροζ. Είναι καρεδάκι, δεν θα τις βάλω βέβαια όπως καταλαβαίνεις. Αυτή εδώ είναι ένα mauve γκρι. Αυτή εδώ είναι πράσινη. Ναι, παιδιά, είναι πράσινη. Και όμως είναι πράσινη. Είναι από ό,τι βλέπετε ένα πράσινο κυπαρισί που είναι πάρα πολύ όμορφο. Κόκκινη φυσικά εδώ, κάτα κόκκινη. Αυτή εδώ είναι ginger. Αυτή εδώ, όπως τη βλέπετε, είναι neon mauve λιλά. Αυτή εδώ είναι γαλαζοπράσινη έτσι κάπως.
Και αυτή είναι εδώ γκρι. Όπως επίσης έχω εδώ πέρα και όλα τα σκουφάκια που μπορείς να βάλεις, τα προστατευτικά σκουφάκια. Τα έχω όλα λοιπόν εδώ πολύ οργανωμένα και χαίρομαι πάρα πολύ. Και τώρα θα σας δείξω τι υφάσματα βρήκα. Λοιπόν, βρήκα εδώ το λευκό το ύφασμα που το είχα για να ράψω τα μαξιλάρια και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είναι πραγματικά μπόλικο. Θα τους χρησιμεύσει δηλαδή να φτιάξουν ό,τι θέλουν. Και έχω και κομμάτια από το ύφασμα το βελουτέ, εκείνο που είχα κάνει το σκαμπό, αν θυμάστε καλά. Οπότε θα το δώσω και αυτό, παιδιά, εγώ δεν τα χρειάζομαι. Αυτά τα είχα πραγματικά για το τίποτα. Απλά τα είχα κρατήσει, λέω δεν ξέρεις πότε θα σου φανούν χρήσιμα. Και να που φάνηκαν χρήσιμα. Επίσης βρήκα και αυτά τα λουλούδια, τα πλαστικά, που είναι πολύ ωραία για κατασκευές, οπότε θα τα δώσω και αυτά. Όπως επίσης βρήκα και αυτά εδώ τα πιαστράκια, τα οποία και αυτά θα τα δώσω. Για μεταμφιέσεις είναι πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, οπότε μέχρι τώρα κεσεδάκια τσεκ, υφάσματα τσεκ, περούκες, καπέλα δεν είχαμε, αλλά τέλος πάντων είχαμε άλλα props, τσεκ. Λοιπόν, πάμε για παλιά CD γλωσσοπίεστρα, φασόλια, αστρεδί γλυκάνισο και χρυσόσκονη. Φασόλια τα έχω και πολύ ωραία κλεισμένα. Όλα αυτά εδώ είναι χρυσόσκονες, τα είχα για παλιά για τα νύχια και εδώ είναι foil. Ναι παιδιά, θα δώσω στα παιδάκια foil. Έχουμε γεμίσει χρυσόσκονες εδώ, αλλά δεν πειράζει. Όπως επίσης και αυτό εδώ αχρησιμοποιητό και αυτό εδώ για νύχια. Βρήκα επίσης αστεροειδή γλυκάνισο. Τώρα θα μου πεις αυτά δεν θέλεις να τα κρατήσεις για τα παιδιά σου. Παιδιά, μέχρι να φτάσουν τα παιδιά να χρησιμοποιούν τέτοια πράγματα για κατασκευές. Εντάξει, παίρνουμε και καινούργια, δεν έχουμε και τα χιλιαγρόσια αυτά. Τώρα που είναι στην ανάγκη ο παιδικός θέλουμε. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που τα βρήκα και όλα αυτά. Αλλά η αλήθεια είναι μετά από τα τεράστια ξεκαθαρίσματα που έχω κάνει σε αυτό το σπίτι και είστε μαζί μου σε όλα τα ξεκαθαρίσματα, ήταν πολύ λίγα τα πράγματα που κρατούσα έτσι για αργότερα κτλ. Αλλά το ξανασκέφτηκα και λέω όντως ότι τώρα που είναι ο παιδικός σε ανάγκη, τώρα θα τα δώσω και όταν αργότερα έρθει η στιγμή με τα παιδιά μου που φτιάχνουμε πράγματα, πάμε και παίρνουμε. Παιδιά, πραγματικά δεν είναι τίποτα αυτά, δηλαδή δεν κοστίζουν. Πας στα Jumbo και παίρνεις όσα θέλεις. Πάμε να σας δείξω και τα CD. Εδώ λοιπόν έχω 10 CD στο σύνολο που έχουν χαλάσει, δεν τα έχουμε πια κλπ. Οπότε θα τα βάλω εδώ όλα μαζί στις θήκες. Λοιπόν, βρήκα ωραία σακουλάκια να τα βάλω μέσα και τα βάλα όλα μέσα όμορφα. Κοιτάξτε τι ωραία. Τσουπ, και θα τα βάλω σε αυτή τη σακουλίτσα. Έχουμε λοιπόν εδώ 3 σακούλες, μία με τα πύληνα, μία με τις μεταμφιέσεις και μία με τα ψηλά που είδαμε τώρα. Οπότε παιδιά όλα αυτά θα πάω στο παιδικό, ναι. Τα κεσεδάκια, τα υφάσματα, τα CD, αστεροειδής γλυκάνισος, φασόλια, χρυσόσκονη, περούκες. Τα γλωσσοπίεστρα δεν βρήκα. Για πάμε να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Τέλεια, βρήκα και τέτοια που είχα, οπότε τα προσθέτω και αυτά παιδιά. Είμαι πολύ χαρούμενη. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη λοιπόν που τα βρήκαμε όλα. Το μεσημεράκι θα τα πάω στο παιδικό και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Οπότε πάμε να συνεχίσουμε. Σας είπα για ένα unboxing. Πραγματικά έχω σήμερα να δω, γιατί δεν τα έχω ανοίξει καν. Κάτι ωραία πραγματάκια. Από Ζουμπουρλού Creations. Ναι, Ζουμπουρλού Creation. Πρώτα πεθαίνω με το όνομα, έτσι. Δηλαδή τρελαίνομαι. Η δημιουργός του Ζουμπουρλού Creations είναι η Δέσποινα, η οποία φτιάχνει υπέροχα χειροποίητα κοσμήματα. Έχει πραγματικά φοβερά πράγματα. Είτε μπαίνει στο zuburlu.gr που είναι τέλειο, είτε μπαίνεις στο Ζουμπουρλού Creations στο Instagram ή στο Ζουμπουρλού στο Facebook, θα στα έχω όλα από κάτω και βρίσκεις υπέροχα κοσμήματα είτε για σένα είτε για δωράκι. Πάμε να δούμε όλο το packaging, να κάνουμε όλο το unboxing και να σας πω τι έκπληξη σας έχω μετά. Το πακετάκι λοιπόν που μου ήρθε είναι αυτό, πεθαίνω με το packaging. Εδώ έχουμε και την έκπληξη που σας είπα, την αφήνουμε στην άκρη την έκπληξη και πάμε να δούμε τα πραγματάκια γιατί πραγματικά κοιτάξτε πόσο ωραία έχει έρθει το πακετάκι, είναι τόσο προσεγμένο. Δεν μπορώ. Λοιπόν, από ό,τι βλέπετε παρήγγειλα η Μορλή 1, 2, 3, 4, 5, 6 πραγματάκια και μου ήρθε και δώρο ένα μαρτάκι. Πάρα πολύ όμορφο. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Πεθαίνω, θα το βάλω κιόλας. Και πάμε να δούμε ένα-ένα τι έχω εδώ. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Το πρώτο που ανοίγω είναι αυτό. Δεν έχω ιδέα ποιο είναι ποιο, παιδιά. Και να σας πω την αλήθεια, δεν θυμάμαι κιόλας τι έχω πάρει. Αλλά θα το δούμε ευθύς αμέσως. Κοιτάξτε τι ωραίο packaging.
Λοιπόν, έγινε, πεθαίνω. Λοιπόν, αυτά εδώ τα σκουλερίκια που πραγματικά με τρελαίνουν. Κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι. Τα φέρνω εδώ πολύ πολύ κοντά στην κάμερα. Κοιτάξτε πόσο όμορφα είναι. Θα μου πηγαίνουν σίγουρα. Πάμε να τα δοκιμάσουμε. Λοιπόν, είναι τέλεια. Μου αρέσουν πάρα πολύ. Αν τα δείτε, εντάξει, είναι φοβερά. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα χρυσά κοσμήματα. Νομίζω ότι μου πηγαίνουν πιο πολύ από τα ασημένια, η αλήθεια είναι. Και πραγματικά αυτά είναι φοβερά. Κοιτάξτε πόσο ωραία και πόσο κομψά είναι. Έχω πάθει πλάκα μόνο με ένα ζευγάρι. Φανταστείτε τι θα γίνει με τα υπόλοιπα. Το επόμενο που θα δούμε είναι αυτό εδώ για το λαιμό. Από ό,τι βλέπω, δηλαδή να χνοφαίνεται από εδώ. Wow, είναι πραγματικά υπέροχο. Κοιτάξτε εδώ πόσο όμορφο είναι. Πραγματικά δεν έχω λόγια. Κοιτάξτε πόσο υπέροχο είναι. Αυτό καλοκαιρινό είναι πραγματικά τέλειο. Λοιπόν, αυτό τώρα άλλαξα για να το δούμε. Έβαλα ένα λευκό t-shirt. Παιδιά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι μακρύ. Κοιτάξτε πόσο όμορφο πραγματικά. Και με ένα λευκό t-shirt, άμα βάλεις αυτό, δεν θέλεις τίποτα άλλο. Πάμε τώρα για το επόμενο. Το επόμενο είναι από τα πιο αγαπημένα μου ever. Είναι αυτό το ουράνιο τόξο και έχει δύο μπιλίτσες, μία ροζ και μία γαλάζια. Αυτή πραγματικά μου θύμισε τα δυο μου παιδιά. Δεν ξέρω γιατί, μάλλον με το ροζ με το γαλάζιο. Δεν ξέρω, αλήθεια, αυτό θα το φοράω συνέχεια, το αγαπώ. Κοιτάξτε πόσο όμορφο είναι πραγματικά. Από μέσα έχω το mom. Το ξέρετε, οπότε αυτά τα δύο θα τα συνδυάσω και θα φοράω και το mom και αυτό, αλλά τώρα σας δείχνω αυτό που πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφο. Εντάξει, είναι τέλειο. Το επόμενο εδώ, πάμε να ανοίξουμε να δούμε τι είναι. Αχού, εδώ θα δείτε. Εντάξει, αυτό φωνάζει κατά καλό καιρό, δίσκος φεστού. Κατά καλό καιρό πραγματικά, θα το βάλω να το δείτε. Πραγματικά πανέμορφο και στο σημείο που είναι, εντάξει, έχω καταενθουσιαστεί με αυτό, είναι πραγματικά υπέροχο. Άνοιξα λοιπόν και αυτά τα δύο τελευταία, λοιπόν είναι τα σκουλαρικά και αυτά τα υπέροχα ροζουλί και αυτή η καρδιά, παιδιά, που πεθαίνω για αυτή την καρδιά. Και φυσικά θα βάλουμε και το μαρτάκι, πάμε να τα βάλουμε όλα μαζί τώρα, γιατί πραγματικά έχω τρελαθεί. Το φορέσαμε λοιπόν το μαρτάκι είναι αυτό. Εντάξει, είναι πραγματικά τέλειο. Το βλέπετε κι εσείς. Η καρδούλα αυτή που στραφταλίζει κιόλας και μου αρέσει πάρα πολύ. Κοιτάξτε, εδώ είναι και ψιλοδιάφανη. Εντάξει, πεθαίνω για την καρδούλα αυτή. Και το σκουλαρικάκι που, εντάξει, είναι πραγματικά υπέροχο. Είναι και στο ροζ χρώμα που αγαπώ και είναι πάρα πολύ διακριτικό. Όταν θέλεις, ρε παιδί μου, κάτι να βάλεις, αλλά να είναι διακριτικό. Έχει και σε άλλα χρώματα. Εγώ το ροζ, ξέρετε. Δεν μπορώ χωρίς το ροζ, δεν μπορώ. Και αυτά όλα μαζί μπορείς να αφήσεις, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Είναι πάρα πολύ ωραία όλα και μεταξύ τους δηλαδή ταιριάζουν. Έτσι λοιπόν τα είδαμε όλα. Εγώ κράτησα τα σκουλαρικά και αυτά. Κράτησα αυτό εδώ που είπαμε λατρεύω πραγματικά, το ουράνιο τόξο, που θα το έχω με το mom. Μια χαρά πηγαίνουν τέλεια. Και το μαρτάκι μας εδώ το υπέροχο που το λάτρεψα. Και πάμε να δούμε τώρα τι έχω για σας. Λοιπόν, ανοίγουμε αυτό το υπέροχο φακελάκι. Βγάζω αυτή την φοβερή καρτούλα. Και έχουμε έναν υπέροχο εκπτωτικό κωδικό Κατερίνα 15 για 15% έκπτωση μέχρι 15 Τρίτου. Μέχρι 15 Τρίτου λοιπόν, Κατερίνα 15 μείον 15% έκπτωση για να πάρεις ό,τι θέλεις από το e-shop της zuburlu.gr. Μπες από κάτω, μπες και στα social και... εντάξει. Ειδικά τώρα που έρχεται Πάσχα και έχουμε και δωράκια να κάνουμε σε αγαπημένα μας πρόσωπα κτλ. Νομίζω έτσι στις γυναίκες, στα κοριτσάκια κτλ. Μπορείτε άνετα. Άνετα. Λοιπόν, τι να σας πω τώρα, εγώ πέρασε η ώρα και θα πρέπει να ξεκινήσω σιγά σιγά να ετοιμάζομαι. Να αρπάξω και την μπέμπα και να πάμε να πάρουμε τον Σπύρο από το παιδικό. Πιο μετά θα έρθει και ο μπαμπάς μας και θα ετοιμαστούμε για να πάμε στο Λιβανέζικο να φάμε. Οπότε προς το πρώτο σας αφήνω και later. Αρκετές λοιπόν ώρες μετά να σας πω ότι έχουμε ετοιμαστεί και είμαστε έτοιμοι περίπου. Έχω ετοιμάσει και την μπέμπα βασικά, δεν την έχω ετοιμάσει γιατί κοιμάται ακόμα. Για να πάμε στο εστιατόριο, όπως σας είπα, το Λιβανέζικο για να φάμε. Εγώ, όπως βλέπετε, έχω βάλει από Ζουμπουρλού αυτό, το λάτρεψα, όπως σας είπα θα το φοράω με το mom γιατί μου αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμό. Και έχω κρατήσει και τα σκουλαρικάκια αυτά που μου αρέσουν πάρα πολύ. Τώρα να σας πω δεν έχω βάλει και τίποτα. Παντελόνι τζιν, παπούτσια, αυτό για το θυλασμό που είναι πολύ καλό, αλλά και αυτό από Ζάφουλ που το αγαπώ πάρα πολύ, που είναι η ζακετούλα αυτή πάρα πολύ ωραία, που είναι έτσι και χουλιάρικη και τα λοιπά, γιατί δεν έχει και πάρα πολύ κρύο, αλλά εντάξει, θέλω να είμαι και ζεστή.
Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε, να περάσουμε ωραία, γιατί λογικά θα γυρίσουμε και νωρίς για να κοιμηθεί και ο Σπύρος. Δηλαδή νομίζω ότι μέχρι τις 9.30 θα έχουμε γυρίσει, κάπως έτσι. Φύγαμε! Ωραία σαλάτα. Τι έχει μέσα, Σπύρο? Είναι πολύ ωραίο. Για βάλε στο Σπύρο. Ωραία φαίνεται. Εντάξει, φαίνεται. Ευχαριστούμε πολύ. Τραγουδάκι, Σπύρος. Αυτό είναι κουνουπίδι το κόκκινο. Το κόκκινο είναι κουνουπίδι. Έλα. Πολύ ωραίο. Ωραία πίτα με κιμά εδώ. Τέλεια. Φτάσαμε λοιπόν στο σπίτι, ήταν πάρα πολύ ωραία. Λίγο στο τέλος ο Σπύρος άρχισε να γκρινιάζει, όπως καταλαβαίνετε, γιατί νίσταξε. Η ώρα έχει πάει 9:04. Ήταν λίγο express το φαγητό, αλλά πραγματικά μας άρεσε πάρα πολύ. Και παιδιά, είναι αλήθεια, δεν έχω φάει τίποτα. Είναι τόσο ελαφριά, πραγματικά. Φάγα πολύ σαλάτα και μου άρεσε τόσο πολύ αυτή τη σαλάτα. Ήταν φανταστική. Η μπέμπα μας ήταν πάρα πολύ ήσυχη. Έφαγε τη θύλασσα, δηλαδή, έκατσε πάνω μου, όλα τέλεια. Και μετά όταν φύγαμε σούπερ, κοιμήθηκε λίγο στο αυτοκίνητο και τώρα κάθεται μέσα με τον μπαμπά της. Ο Σπύρος κοιμήθηκε λίγο στο αυτοκίνητο και τώρα τον πήγαμε, πλύναμε δοντάκια, βάλαμε πιτζαμούλες και κατευθείαν για ύπνο. Και κοιμήθηκε ο Βιδίας στο δευτερόλεπτο. Εγώ τώρα θέλω να ξεβαφτώ, να βάλω πιτζάμες και να κάτσουμε να δούμε καμιά ταινιούλα, γιατί είναι αρκετά νωρίς ακόμα. Και να χαλαρώσουμε, παιδιά, και να πέσουμε να κοιμηθούμε σαν άνθρωποι. Αυτό λοιπόν ήταν το βίντεο. Εύχομαι να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, ξέρετε ακριβώς τι να κάνετε. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, από μένα, πολλά φιλιά, να περνάτε καλά και να προσέχετε.